Λοιπόν, και μιας αύριο έχει βουνό, μια γρήγορη περιγραφή στα απαραίτητα. Αύριο θα κάνω μια διαδρομή περίπου 10-12 χιλιόμετρων, ήπια, όχι πολύ δύσκολη, σε 3 κορυφές του γράμμου. Αποφάσισα γι' αυτό το λόγο να μην πάρω μαζί μου το πολύ μεγάλο γυλαίκο των 20 λίτρων, που το έχω κουβαλήσει πολλές φορές μαζί μου γιατί χωρά πραγματικά πάρα πολλά πράγματα. Αλλά να σταθώ σε κάτι πιο ελαφρύ, αλλά αρκετά στιβαρό και με δυνατότητες. Αυτό είναι ένα γυλαίκο της Salomon, το αγαπημένο μου, πολύ χρησιμοποιημένο, το βλέπετε, πακελεμένο. Εντάξει, το οποίο έχει πολλές τσέπες. Για παράδειγμα, εδώ υπάρχει ένα μίνι φαρμακείο. Εδώ έχει θήκες μπροστά που παίρνει 2 κουκιά νερού, 500 ml το καθένα. Ένα δίλιτρο γεμάτο νερό θα πάει στη θήκη της πλάτης, εδώ πέρα, και έχω περάσει και εδώ ένα μικρό ημάντα για να βγει ο μεγάλος σωλήνας του νερού και να τον έχω στο πλευρό μου για να πίνω εύκολα και να μην χρειάζεται να σταματάω. Πάντα μαζί μου έχω μια πετσέτα, μικρή, πάρα πολύ χρήσιμη, ανεξαρτήτως καιρού, ώρας κτλ. Ένα διανεμικό, πάρα πολύ ελαφρύ. Το διπλώνεις, το τσαλακώνεις, μπαίνεις σε μια τσέπη μέσα και είσαι σούπερ. Όπως βλέπετε, το νερό είναι αρκετά παραπάνω. Πιο παλιά έβγαινα με πολύ λίγο νερό, τώρα έπαθα και έμαθα. Πλέον με καλύτερο εξοπλισμό, όχι με το κινητό που κάνω τώρα τη λήψη, αλλά μια GoPro, η οποία έχει έναν ημάντα, μπαίνεις στο στήθος, τρέχεις, κάνεις ό,τι θέλεις και είσαι ok. Κάλτσες συμπίεσης για τις γάμπες, δεν τις φοράω για κάποιον άλλο λόγο, δεν με βολεύει. Βασικά, απλά αν δω ότι θα μπω σε ψηλά χορτάρια και επειδή φοβάμαι ότι μπορεί να έχει τσουκνίδες και τα λοιπά, θα τις βάλω εκείνη τη στιγμή. Πάντα μαζί μου, ανεξάρτητα πάλι ώρας και διαδρομής, ένας φακός κεφαλής. Ο συγκεκριμένος της Nightcore είναι καταπληκτικός. Επίσης ένα πολύ ελαφρύ σκουφάκι για τον υδρότα πιο πολύ. Ένα πολυεργαλείο Victorinox. Πολλά εργαλειάκια χρήσιμα, ακόμη και για να βγάλεις κάποιο αγκάθι ή αν χρειαστεί να κόψεις κάτι. Ένας φορτιστής για το κινητό και όλα αυτά κυρίως για τη στραβή, για το αν θα συμβεί κάτι να μπορείς να έχεις την απαραίτητη ενέργεια μαζί σου. Επίσης, παιδιά, σε ό,τι αφορά γενικά τη διατροφή και τη διασφάλιση ενέργειας, γιατί και με αυτό την είχα πατήσει κάποτε, έχω μαζί μου παστέλια. Το μελεκούνι είναι ένα παραδοσιακό παστέλι από τη Ρόδο, μαλακό πολύ, δεν έχει ζάχαρη δηλαδή, έχει μέσα και ξηρούς καρπούς και εμένα και στο βουνό και στο ψαροτούβεκο γενικά με καλύπτει πάρα πολύ χωρίς να μου φέρνει ξυνήλες ή οτιδήποτε τέτοιο. Επίσης, ηλεκτρολίτες, χρησιμοποιώ τους συγκεκριμένους μέσα στο νερό, δηλαδή στα φλασκιά θα έχω το μεγάλο δίλιτρο καθαρό νερό και τα άλλα 2 θα έχουν μέσα από έναν ηλεκτρολίτη τουλάχιστον, γιατί και προλαβαίνουν την αφυδάτωση αλλά και σε βοηθούν ενεργειακά αρκετά. Τέλος, και σε ό,τι αφορά την προηγούμενη μέρα, δηλαδή σήμερα το απογευματάκι, βραδάκι, ένα καλό γεύμα με υδατάνθρακα, με πρωτεΐνη, αρκετά υγρά και αρκετές ώρες πριν κοιμηθώ, έτσι ώστε ο ύπνος μου να είναι όσο πιο ήρεμος και ισορροπημένος γίνεται. Το πρωί αύριο ίσως θα φάω μάλλον ένα παστέλι ενδεχομένως ή κάποια φρυγανιά με μέλι, έτσι ώστε να ξεκινήσω έχοντας ενέργεια αλλά χωρίς να είμαι ιδιαίτερα βαρύ στο στομάχι. Έτσι ξέρω ότι είμαι ενεργειακά ήδη καλά και έχω δώσει και αυτό το έξτρα μικρό boost για να ξεκινήσει η ημέρα μου. Στο δε βουνό, ο χρυσός κανόνας, καλό είναι ανά μισάωρο περίπου που περνά να τρως και κάτι, έτσι, μια μπουκιά αρκεί για να σε κρατήσει μια χαρά και δυνατό. Από εκεί και μετά τώρα ο καθένας φυσικά με το δικό του στομάχι, δηλαδή ό,τι μας ευχαριστεί, ό,τι δεν μας κουράζει, ό,τι αισθανόμαστε ok μαζί του, ο καθένας χτίζει το δικό του διατροφολόγιο. Αν προσέξουμε πάντως αυτά τα πολύ βασικά, νομίζω ότι θα έχουμε απροβλημάτιστες διαδρομές όλοι και όλες μας.
Και επίσης, παιδιά, γιατί χρήσιμα είναι και αυτά, ένα καπέλο κανονικό, τζόκεϊ, το οποίο το φοράς αν ζεσταίνει το σκουφάκι, το υφασμάτινο κτλ. Αυτό είναι πιο ανάλαφρο. Γενικά, εντάξει, το βγάζεις, το κρεμάς κιόλας επάνω σου. Σίγουρα ένα περιλέμιο πάρα πολύ λεπτό, το οποίο το βάζω στο καρπό συνήθως για να σκουπίζω τον υδρότα, και υγρά μαντιλάκια, τα οποία πάρα πολύ χρήσιμα και αυτά για πάρα πολλές περιπτώσεις. Τώρα φυσικά κάποιος θα μπορούσε να μου πει «ΟΚ, όλα αυτά τα τσιμπράκαλα και όλη αυτή η προετοιμασία για μια διαδρομή, ξέρω πω, 12 χιλιόμετρων». Ναι, είναι 12 χιλιόμετρα στο γράμμο. Είναι 3 κορυφές με αρκετά μεγάλη ψωμετρική. Οπότε δεν θα είναι ένα τρέξιμο, ξέρω εγώ, μιας ώρας και 20 λεπτών που είναι στο σέιχ σου και λιγότερο. Θα πάρει κάποιες ώρες, είναι πολύ ζεστός ο καιρός και αύριο θα είναι πολύ ζεστός ο καιρός, οπότε φροντίζω να είμαι όσο το δυνατόν πιο αυτάρκης και προφυλαγμένος γίνεται. Τώρα και φυσικά, για να μην το ξεχάσω, σε ό,τι αφορά τους χάρτες, ένα οποιοδήποτε smartwatch, οποιοδήποτε αυτή τη στιγμή, μπορεί να φορέσει επάνω του ένα προγραμματάκι από τα πάρα πολύ γνωστά, με χάρτες, GPS κτλ. Οπότε επιλέξτε κάποιο smartwatch το οποίο σας βολεύει ή κάποιο δρομικό ρολόι επίσημο και αναγνωρισμένο, και μαζί με το κινητό, το οποίο έτσι κι αλλιώς το έχουμε πάνω μας, μας βοηθούν πάρα πολύ έτσι ώστε να μην χαθούμε ή αν παρεκκλίνουμε από κάποιο μονοπάτι να επιστρέψουμε ξανά στην ασφαλή διαδρομή. Καλές διαδρομές σε όλους. Καλά βουνά.